Σήμερα θα μοιραστώ μαζί σας 4 σημάδια ότι μία παντρεμένη γυναίκα μπορεί να ψάχνει κάτι περισσότερο μαζί σας. Αυτά τα σημάδια είναι ξεκάθαρα και αν παρατηρήσετε κάποια παντρεμένη γυναίκα να τα εμφανίζει, μπορείτε να είστε σίγουροι ότι ο σύζυγος κάποιου μπορεί σύντομα να προδοθεί. Επιτρέψτε μου να διευκρινίσω. Αυτό το βίντεο δεν έχει σκοπό να σας ενθαρρύνει να ακολουθήσετε μία παντρεμένη γυναίκα, αλλά μάλλον να σας βοηθήσει να αναγνωρίσετε πότε κάποιος μπορεί να προσπαθεί να σας αποπλανήσει. Εδώ στο κανάλι είμαστε εντελώς αντίθετοι με την ιδέα ενός άνδρα να εξαπατά με το σύντροφο ενός άλλου άνδρα. Έτσι, πριν καν σκεφτείτε να ασχοληθείτε με μια παντρεμένη γυναίκα, σκεφτείτε τον άντρα στην άλλη πλευρά της εξίσωσης. Μην κάνετε στους άλλους αυτό που δεν θα θέλατε να σας κάνουν. Πριν βουτήξουμε στο σημερινό βίντεο, φροντίστε να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε το κουδούνι ειδοποίησης, ώστε να μην χάσετε κανένα από τα νέα περιεχόμενα που δημοσιεύω εδώ. Νούμερο 1. Σας απαντά πάντα γρήγορα. Όταν μια γυναίκα ενδιαφέρεται, τείνει να δώσει ιδιαίτερη προσοχή στον άντρα που της αρέσει και δεν διαφέρει με μια παντρεμένη γυναίκα. Ακόμα και με έναν σύζυγο γύρω, θα βρει έναν τρόπο να σας απαντήσει όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Είναι πιο εύκολο για αυτήν να γλιστρήσει στο μπάνιο για να σας στείλει μήνυμα παρά να περιμένει τον άντρα της να φύγει για δουλειά. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο πολλές παντρεμένες γυναίκες καταλήγουν να πιαστούν από τους συζύγους τους. Δεν μπορούν να αντισταθούν στην άμεση ανταπόκριση. Αν σας αρέσει, θα δώσει προτεραιότητα στα μηνύματά σας έναντι του συζύγου της. Έτσι, εάν μια παντρεμένη γυναίκα σας απαντά με αστραπιαία ταχύτητα, μπορείτε να είστε σίγουροι ότι ενδιαφέρεται. Αυτό το σημάδι γίνεται ακόμη πιο προφανές αν κρύβει τις συνομιλίες σας από τον σύζυγό της, ακόμα και αν υποτίθεται ότι είστε απλώς φίλοι. Νούμερο 2. Παίρνει στο μήκος κύματος σας. Μια πιστή γυναίκα δεν θα ασχοληθεί ποτέ με έναν άνδρα που έχει απότερα κίνητρα. Αν είναι πιστή, θα το κλείσει αμέσως, αλλά αν ενδιαφέρεται, θα συνεχίσει τη συζήτηση και όταν τα πράγματα αρχίσουν να γίνονται πιο οικεία, θα ευθυγραμμιστεί μαζί σου. Μπορεί ακόμη και να αφήσει υπενιγμούς, παραπονιέται για τον άντρα της, λέγοντας ότι δεν περνούν χρόνο μαζί πια ή ότι δεν την ικανοποιεί. Ένα κοινό χαρακτηριστικό μιας άπιστης γυναίκας είναι να κατηγορεί τα πάντα για τον σύζυγό της, ζωγραφίζοντας τον εαυτό της ως θύμα. Αυτός είναι ο τρόπος της να δικαιολογεί τις πράξεις της, ισχυριζόμενος ότι ο σύζυγός της δεν την έδωσε αρκετή προσοχή ή την εκτιμούσε. Νούμερο 3. Σε συγχαίρει. Όπως ανέφερα προηγουμένως, οι άπιστες γυναίκες προσπαθούν συχνά να ενθαρρύνουν τους άνδρες να ενδώσουν στον πειρασμό, επισημένοντας πόσο σπασμένος είναι ο γάμος τους και πόσο δυσαρεστημένοι είναι με τον σύζυγό τους. Έτσι, εάν μια παντρεμένη γυναίκα αρχίσει να σας πλημμυρίζει με κομπλιμέντα, υπονοώντας πάντα ότι είστε ο ιδανικός άντρας, ενώ ο σύζυγός της υπολείπεται, να είστε προσεκτικοί. Η επένδυση σε μια παντρεμένη γυναίκα είναι ένα χαμένο παιχνίδι. Αν εξαπατήσει το σύζυγό της, πιθανότατα θα εξαπατήσει και εσάς. Νούμερο 4. Βγαίνει από το δρόμο της για να σας βρει. Αυτό είναι το πιο κραυγαλαίο σημάδι ενδιαφέροντος από μια παντρεμένη γυναίκα. Θα βρει αμέτρητες δικαιολογίες για να σας δει, να κανονίσει στέκια μέσω αμοιβαίων φίλων ή ακόμα και να προσπαθήσει να συγχρονίσει το πρόγραμμα γυμναστικής της με το δικό σας. Μπορεί ακόμη και να προτείνει περιστασιακές εκδρομές χωρίς συνημμένες συμβολοσυρές. Αλλά η αλήθεια είναι, ψάχνει να μετατρέψει την προδοσία σε πραγματικότητα. Όταν μια γυναίκα είναι αποφασισμένη να εξαπατήσει, τίποτα δεν θα την κρατήσει πίσω, ούτε καν τη συνείδησή της. Να είσαι έξυπνος. Εάν συνεχώς εξαερίζεται για το σύζυγό της, ρίχνει ηθικές δικαιολογίες και προσπαθεί να εισαχθεί στη ζωή σας, προσπαθεί να σας οδηγήσει σε ένα μονοπάτι χωρίς επιστροφή. Η πραγματικότητα είναι, μια παντρεμένη γυναίκα δεν αξίζει το χρόνο σας.
Ανταυτού επικεντρωθείτε σε εκείνους που είναι πραγματικά διαθέσιμοι. Υπάρχουν τόσες πολλές ανήπαντρες γυναίκες εκεί έξω, γιατί σπαταλάτε την ενέργειά σας σε κάποιον που έχει ήδη πάρει. Επενδύστε σε αυτό που πραγματικά αξίζει τον κόπο. Τι πιστεύετε για αυτό το βίντεο? Επιτρέψτε μου να ξέρω τις σκέψεις σας στα παρακάτω σχόλια.